Κανείς δεν αντιλέγει πως είμαστε από τους πρώτους και τους μεγαλύτερους λαούς που προσφέραν στον πολιτισμό, ίσως και ο μεγαλύτερος, γιατί τη γλώσσα ειδικά θα διαρρώσω ειδική εκπομπή, όπου η γλώσσα η ελληνική κυριαρχεί σε όλο τον δυτικοευρωπαϊκό πολιτισμό. Και έχουν πάρει όλες οι χώρες λέξεις δικές μας. Γι' αυτό και το καλαμπούρι που κάνουμε τα παιδιά με τα pistetable και με τα schizophrenical και με τα exophrenical, γιατί είναι οι μόνες, έχουμε κάνει ένα παιχνίδι. Ποιες λέξεις δεν μας έχουν κλέψει ακόμα οι ξένοι, να τις κλέψουν. Γι' αυτό δεν τελειώνουμε. Οπότε εμείς γεννιόμαστε δηλαδή γλωσσομαθείς από μόνοι μας. Διότι όταν οι Άγγλοι για να μάθουν αυτές τις λέξεις, τις δύσκολες λέξεις του λεξιλογίου του αγγλικού, είναι όλες ελληνικές. Εμείς τις έχουμε από γεννησιού μας. Το μόνο που μας απομένει να μάθουμε είναι το μπορώ, το θέλω, το πίνω, το τρέχω κτλ. Αυτά είναι με λίγα λόγια. Γι' αυτό να είστε περήφανοι που είμαστε Έλληνες όσον αφορά τη γλώσσα και σε πολλούς άλλους τομείς. Αλλά ωστόσο, για να απαντήσω να ολοκληρώσω στον φίλο μου τον Ζανό, δεν μπορεί να είμαστε τελείως μονολυθικοί. Δηλαδή δεν είμαστε ο οφαλός της γης. Δεν υπάρχουν άλλοι λαοί που έχουν να μας δάξουν και αυτοί πράγματα και όχι λαοί απαραίτητα αλλά και φυλές απλές που ζουν ή ζούσαν σε πρωτόγονη κατάσταση. Γιατί και αυτοί έχουν αγγίξει το θείο. Και αυτοί έχουν αγγίξει το Θεό που κρύβουν ο καθένας μέσα μας. Και αυτοί έχουν να πούν πράγματα. Τώρα ο φίλος, το συγχαίρω για τις γνώσεις του, κατάφερε και βρήκε αυτό που περίμενε να ακούσει για να κοιμηθεί ευχαριστημένος και να πει πάλι ο πρώτος είμαι. Δεν πειράζει. Δεν θα κάνει ένα χειροκρότημα λοιπόν, παιδιά. Ξέρω εγώ λοιπόν. Παιδιά, ένα χειροκρότημα και πάμε να ακούσουμε ένα κάντρι κομμάτι. Thank you.
ρίξει την πόρτα να μην Συγγνώμη. Ο κύριος Καραμέλα. Όχι καραμέλα. Μια εβδομάδα πέρα. Καλά και μας έχεις μια εβδομάδα. Μια εβδομάδα έλα γόρι μου. Να που το κλείσετε το μαγαζί. Κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα. Τι καλησπέρα, δύο εβδομάδες θα περιμένω. Μία, όχι δύο. Βάλε, δύο για να μας φοβήσω. Τι είναι, το βρήκες? Ναι, κι ότι. Ο μέρος, εγώ. Μην χάθηκε σε κανένα μονοπάτι, τίποτα έτσι, της νύχτας ή της του Αρκάνσας. Αυτά τι είναι εκεί πέρα, στο τραπέζι. Πεινάς. Όχι, αλλά απλά ρωτάω τι είναι. Καθίστε. Εδώ σας έχουμε θέσει εδώ στη μεσαία πολυθρόνα εκεί πέρα. Παιδιά, καθίστε κοντά. Φέρτε και ένα βαρέλι πιο κοντά, άμα θέλετε να μην χάσετε την κουβεντούλα. Εδώ. Καθίστε. Εγώ δεν κάθομαι σε καριέρα. Καθίστε εδώ, υπάρχει θέση. Έλα εδώ, Φροδίτη. Τι έγινε, πώς τα παντακλάδια. Καλά. Καλά, μια χαρά περνάτε έτσι. Εμείς εδώ κάναμε, χορέψαμε κάντρια, αναλύσαμε όλες τις φιλοσοφικοηθικές, κοινωνικο-ιστορικές καταστάσεις που συνδέονται με το κάντρι. Να πω καλησπέρα και στα παιδιά στο Σκέστιο. Ναι, και ένα χειροκρότημα, παιδιά. Το μικρόφωνο έχει. Λοιπόν, εδώ έχει κάνει κατάσταση μεγάλη, εδώ τα παιδιά σε λατρεύουν. Τι γίνεται, Νικολάκη, πώς την έχεις, πώς έχεις καταφέρει αυτό, δηλαδή, και το καταφέρει πάρα πολύ. Κοίτα, απλά πιστεύω ότι εδώ και τόσα χρόνια που κάνω ραδιόφωνο είναι μια κατάθεση ψυχής διαφορετική κάθε βράδυ. Αυτό πιστεύω. Αυτό είναι και το είσαι αληθινός με το. Αυτό είναι αυτό πιστεύω. Δεν γράφεις κείμενα, σκέφτεσαι πριν μιλήσεις και λες αυτό που σου βγαίνει εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς. Και αυτό το περνάει στον κόσμο και αυτό αγωνίζομαι και εγώ και όλοι αυτοί να πούμε ότι δεν υπάρχει τίποτα που να μην είναι αληθινό και να μην είναι αυθεντικό. Και εσύ είσαι αληθινός. Ωστόσο... Να κάνω μια παρένθεση εδώ. Να μιλήσω και λίγο για την εκπομπή σου, γιατί είναι μεγάλη τιμή για μένα. Όχι, να είναι μεγάλη τιμή για μένα. Όχι, ένα λεπτό. Να ευχηθώ. Ωραία, να ευχηθώ για το καλύτερο. Μια ευχή, ναι. Και για τον φίλο. Εδώ, Ζανό, είδες. Για τον Ζανό. Ωραία σαν τηρησία όμως. Έπρεπε να φύγει. Κόντρα στην κόντρα. Έγινε κάποια κόντρα. Όχι, δεν ξέρεις. Εσύ ξέρουμε εδώ, μιλάγαμε για κάποιο θέμα και έκανε μια πολύ ωραία επέμβαση και πήρε μια πολύ ωραία απάντηση και μέσα άρεσε την ευκαιρία να κάνω μια πολύ ωραία κουβέντα. Τι κόντρα, τι ήταν. Τίποτα. Ήταν μια κόντρα σχετικά με το κάντρι και τη σχέση που έχει το κάντρι που μπορεί να έχει το κάνει με την ελληνική παράδοση. Για τελείωσε αυτό που γιατί σε διέκοψα. Ναι, καταρχάς ήθελα να πω ότι. Μάλλον να το πω ακόμα μια φορά. Ότι. Η δουλειά μου παρουσιάζεται ελάχιστες φορές στην τηλεόραση. Όχι ότι δεν συμπαθώ την τηλεόραση προς Θεού. Mm-hmm. Απλά μ' αρέσει ο τίτλος εκπομπής σου. Ναι, πρώτον. Ναι. Δεύτερον, η διακριτικότητα και θα έλεγα η διακριτικότητα που με πλησίασες να καλέσεις εμένα και όλα τα παιδιά εδώ για να δείξουμε γιατί τελικά αυτό που παίρνει ο κόσμος είναι το τι συμβαίνει έξω. Και ότι δεν είναι μειονότητα, είμαστε μειονότητα, αν θέλετε, μειονότητα, ναι, σε εισαγωγικά. Κάπως έτσι το θεωρώ εγώ, το βλέπω εγώ. Είναι κάπως έτσι τα πράγματα, παιδιά. Πράγματι, μια βραδιά ήμουνα στο Κάμελ. Είναι και το μαγαζί που μας προσφέρει και το μαγικό φίλτρο που πίνουμε εδώ και περνάμε καλά. Και θα συνεργαστούμε και το καλοκαίρι με πολλές κάντρες και ινδιάνικες βραδιές στο Κάμελ. Και μια βραδιά λοιπόν που ήμουν εκεί, μπήκα μέσα στην αίθουσα και αντί να δω τη συνηθισμένη ατμόσφαιρα. Είδα όλους εσάς με τα καπέλα, με τις μπότες, τον Νίκο να παίζει και έμεινα. Λέω τι είναι αυτό. Ήταν πάρα πολλά παιδιά, ήταν πολύ περισσότερο από όσα είναι εδώ μαζί μας. Όμως καταλαβαίνετε ήταν ένα πολύ εντυπωσιακό και σιγά σιγά κάθισα, αυτό είναι, με κέρδισε αυτό που είδα. Το είδα, λέω ποιος είναι αυτός που παίζει, τι παίζει, τον είδα. Είχα ακούσει φευγαλέα στο ραδιόφωνο καμιά φορά τη φωνή του και τα Ινδιάνικα, δεν ήξερα τον αυτός βέβαια. Δεν είχα γνωρίσει ποτέ. Απλά έτσι γνωριστήκαμε. Συνδύασα. Για να δέσουμε την όλη δουλειά που έχω κάνει στο ραδιόφωνο με την country και το Ινδιάνικο και την Ινδιάνικη μουσική. Όταν δημιούργησα τον ερωτικό λόγο, γιατί δημιουργήθηκε ο ερωτικός λόγος από την εκπομπή μου, γιατί πριν από μένα το ραδιόφωνο ασχολείται περισσότερο με τις κινήσεις στον δρόμο, τα θέατρα, τους σχηματογράφους. Να φανταστείς υπάρχουν ακόμα παραγωγοί στο ραδιόφωνο που λένε το πρόγραμμα της τηλεόρασης. Είναι φοβερό. Λοιπόν, δημιούργησα τον ερωτικό λόγο και μέσα από τον ερωτικό λόγο
επειδή ασχολούμαι με την κάντρα αρκετά χρόνια και με την Ινδιάνικη μουσική, θέλησα να περάσω αυτό το μήνυμα προς τον κόσμο. Mm-hmm. Και νομίζω ότι έχει πετύχει. Θα με θυμούνται δηλαδή. Έχει πετύχει. Πιστεύω πάρα πολύ. Και δεν είναι αυτό, φυγή. Είναι ότι έχει το στέγη σε κάποιον άλλο τομέα. Τα παιδιά περνάνε καλά, εγώ αυτό βλέπω. Ότι είναι ο Ρίτσα, θα αρέσει, περνάνε καλά, διαφτεράζουν τη βρίσκουν. Του λέει περιμένουν πώς και πώς θα γίνει το επόμενο πάρτι να πάνε να χορέψουν. Και όλοι του βλέπω, εγώ πιστεύω και όλοι αυτοί που μα βλέπουν, οι φίλοι μα οι τηλεθεατέ. Του άρεσε, θα θέλανε και οι ίδιοι να το κάνουν. Είμαι σίγουρο ότι σε πάρα πολλού ήταν και η ιδέα να έρθουν στα κάνουν πάρτι να μάθουν και αυτό, όχι να προσωπικά πάντα λειτουργούν. Εδώ και 5 χρόνια που κάνω τα πάρτι Αθήνα, Αθήνα και επαρχία, επαρχία αρχίζω τώρα, πιστεύω ότι σχεδόν. Όλη η Αθήνα έχει περάσει τουλάχιστον από μία φορά στα κλαμπ και έχει δει. Ακούω. Ινδιάνικη μουσική. Ναι. Θα κάνουμε ένα μικρό σπάσιμο, το λέμε. Διαφημιστικό τέλος πάντων. Ναι. Αλλά νομίζω ότι καλύτερο είναι η λέξη σπάσιμο. Και γιατί στο διάλειμμα να μου πεις και τι είναι αυτά. Θα φας. Θα κάνουμε ένα καμερούλα. Ναι, και η κάμερα τώρα κάνει βουτιά στα αγγλικά. Ωστόσο, εγώ πρέπει να πω. Πού σε καλέ. Κοίτα και εμένα λίγο. Να πω κάτι. Αν θέλετε, κάνουμε τώρα σπάσιμο, δηλαδή break. Να το μεταφράσω κιόλας. Γεια σας. Τώρα θα σας ξαναφτιάξουμε τη διάθεση με ένα ταξίδι, ένα μουσικό ταξίδι στο μακρινό Αμερικάνικο Νότο και ένα τραγούδι που θα μας πει το τίτλο του ο Νίκος. Αυτό μας έξει. Γυρνάει εδώ. Έτσι. Τώρα. Sweet Home Alabama, Skinner. Πάμε.